Είμαι ο Δημήτρης και ήμουνα 5 χρόνια στα δικαστήρια για να βρω το παιδί μου. Με λένε Βασίλη και ήδη ταλαιπωρούμε 4 χρόνια για να μπορώ να δω την κόρη μου. Είμαι η Μαρία και είμαι στα δικαστήρια 2 χρόνια και 4 μήνες για να δω τα παιδιά μου. Είμαι ο Νίκος και ταλαιπωριέμαι τα τελευταία 5 χρόνια στα ελληνικά δικαστήρια, μόνο και μόνο γιατί θέλω να βλέπω το παιδί μου. Είμαι ο Δημήτρης και είμαι 11 χρόνια στα δικαστήρια για να βλέπω το παιδί μου και τελικά πάλι παιδί δεν βλέπω. Είμαι ο Γιώργος και είμαι 3 χρόνια περίπου στα ελληνικά δικαστήρια για τα απολύτως αυτονόητα. Είμαι ο Νόντας, είμαι στα δικαστήρια λόγω του διαζυγίου 11 χρόνια. Είμαι 6 χρόνια αποξενωμένος. Είμαι ο Μανώλης και τα δικαστήρια με ταλαιπωρούν 8 χρόνια απλά επειδή αγαπάω τα παιδιά μου και αποζητώ την ισότητα για αυτά. Είμαι ο Δημήτρης και εδώ και 4 χρόνια αγωνίζομαι για το αυτονόητο και κατοχυρωμένο δικαίωμα των παιδιών μου να έχουν στη ζωή τους ισότιμα και τους 2 γονείς τους. Από τον Μάιο του 2026 η κόρη μου είναι τυπικά αποξενωμένη και δεν έρχεται και πλέον βλέπω μόνο το γιο μου. Είμαι ο Γιάννης και παλεύω 8 χρόνια για τη ζωή του παιδιού μου. Παλεύω να έχει 2 γονείς στη ζωή του. Μετά από 8 χρόνια έχω καταφέρει να διασφαλίσω τον ελάχιστο δυνατό χρόνο με το παιδί μου. Τι σημαίνει αυτό? Το 15% του χρόνου του να το περνάει με τον πατέρα του. Ήμουν 5 χρόνια. 2 χρόνια και 4 μήνες για 4 χρόνια. 5 χρόνια, 3 χρόνια, 8 χρόνια, 11 χρόνια. 8 χρόνια 4 χρόνια 11 χρόνια στα δικαστήρια